πολλές φορές όλα αυτά που μας έχουν συμβεί και στη παιδική μας ηλικία μπορεί να τα ξεχάσουμε. Δεν έχουμε πάντα οπτική ανάμνηση αυτού που έχει συμβεί. Η μνήμη όμως δεν είναι μόνο λέξεις, είναι και συναισθήματα, είναι αισθητηριακές αντιδράσεις, είναι αυτό το σφίξιμο στο στήθος, ο κόμπος στο στομάχι που μπορεί να νιώθεις καθημερινά, η δυσκολία σου να κοιμηθείς, η δυσκολία σου να ηρεμήσεις. Όλα αυτά μας δείχνουν ότι υπάρχει ένα τραύμα και να μην ξεχνάμε ότι το τραύμα έχει ως αποτέλεσμα το χρόνιο στρες. Και όλα αυτά που προαναφέραμε είναι σημάδια χρόνιου στρες. Όλα αυτά είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους. Τώρα για να θεραπεύσεις το τραύμα δεν είναι αρκετό μόνο να μιλήσεις γι' αυτό, γιατί πολλές φορές δεν θυμάσαι κιόλας, αλλά είναι να κάνεις σύνδεση μέσα στο σώμα σου, να δεις τι συμβαίνει στο σώμα σου.